Ολυμπιακός και ΠΑΕΚ σε ένα παιχνίδι χωρίς ενδιαφέρον βαθμολογικό. Ωραία ανάπτυξη από την ομάδα του Ολυμπιακού. Μακρύς θα γυρίζει στην περιοχή ο Τιάκο. Πρώτη ευκαιρία στα πρώτα 20 δευτερόλεπτα. Μετρήσεις πέρα από την φετινή. Θα πρέπει να πάμε να δούμε εδώ την καθετή. Πολύ ωραία ευκαιρία για το 1-0. Έξω χάνεται. Πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον Χαραλάμπους. Σφυρίζει ο Αθανασίου, αφήνει ο Μανδρίκε. Ο Τιάκο εκτελεί απευθείας η μπάλα στα δίκτυα. Πολύ ωραίο γκολ από τον Βραζιλιάνο στο 22. Ξανά εδώ η μπάλα, πως παίρνει Φάλτσο και φέρει ευθύνη και ο Μαυρομούσταγος. Ωραία περνάει στον Τιάκο και αυτό ξανά για τον Χαραλάμπους. Πατάει μπάλα, Τιάκο, μακρύς, Τιάκο, φοβερή συνεργασία. Το γύρισμα στην περιοχή δεν μπόρεσε ο Μαυρομούσταγος. Νέο σουτ που έγινε τώρα στη γραμμή, θα σώσουν αριθμοί. Για να δούμε εδώ ευκαιρία με τον Μακρύ. Το σουτ του Μακρύ, μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Το ερώτημα ήταν ποιος ήταν. Έχει παίξει ήδη και αρκετά παιχνίδια. Ακριβώς, ναι. Σε αυτή τη θέση, εδώ έχουμε φάουλ τώρα. Κίτρινη. Και κίτρινη κάρτα στο Μακρύ. Βλέπετε ξανά τη φάση και είναι πολύ πιθανό να αναιρέσει την κίτρινη και να βγάλει κόκκινη στο Μακρύ, γιατί με τις τάπες βρίσκει στο πρόσωπο τον Αμερόγγεν. Έχει πάρει την αποφασή του και θα ακυρώσει την κίτρινη κάρτα. Θα βγάλει απευθείας κόκκινη στον Ανδρέα Μακρύ. 4-4 είναι η ομάδα του Ολυμπιακού πλέον. Να δούμε τη φάση τώρα. Με τον Τιάκο. Να παίρνει μπάλα. Το γύρισμα στην περιοχή και φαγιά που έγινε ο Μαυρομούσταχος με υπερένταση θα διώξει σε κόρνερ. Με τον Σάλι να ανοίγεται από αριστερά. Μπαγιά για τον Κάς στην περιοχή. Υπάρχει μαρκάρισμα και πέναλτι. Όλα έτοιμα. Σφυρίζει ο Αθανασίου. Εκτελεί ο Κυριάκου. 2-0 Ολυμπιακός στο 51 του δευτέρου ημιχρόνου. Να κάνει δύο τα τέρματα της. Ξανά το τελείωμα από τον Κυριάκου. Πολύ καλή εκτέλεση. Στην άλλη γωνία έπεσε ο Μαυρομούσταγος. 2-0. Τιάκο περνάει για τον Κά. Δοκιμάζει το σουτοκά. Θα μπλοκάρει ο Μαυρομούσταγος. Στο χορτάρι η ομάδα της ΠΑΕΚ. Πιθανόν να πάει σε 4-4-2. Εδώ ο Κά περνάει από τον Μαυρομούσταγο. Το γύρισμα, η μπάλα στα δίκτυα. Πολύ ωραίο γκολ από τον Κά, ο οποίος στο δεύτερο ημίχρονο έχει μπει και έχει κερδίσει το πέναλτι. Σκοράρει εδώ στο 62. Κοιτάξτε εδώ, βγαίνει η πάσα, δεν υπάρχει offside, πρέπει να είναι καλυμμένος ο Κά. Περνάει και ο Μαυρομούσταγο και κοιτάξτε πώς καταφέρνει να γυρίσει την μπάλα προς την εστία και να καταλήξει στα δίκτυα. Ψάχνει πάσα και στηρίγματα, αφήνει για τον Χαραλάμπους. Χαραλάμπους για τον Βαρέλα, το σουτ που έγινε, η μπάλα στα δίκτυα, μειώνει πάει. Εδώ ξανά, ωραίο τελείωμα από τον Βαρέλα, από την παγιά του Χαραλάμπους. Αφήνει την μπάλα να σκάσει στο έδαφος. Δοκιμάζει το σουτ και αυτή είναι η πρώτη τελική της πάει στο στόχο που γίνεται γκολ. 3-1 πάντα μπροστά στο σκορ ο Ολυμπιακός. Εδώ πάει να γίνει λάθος, κράτημα και θα έχουμε κάρτα κόκκινη από τον Φραγκέσκου, στον Φραγκέσκου απευθείας, γιατί θα ήταν μόνος ο Τιάκο. Καθώς η εμπόβολη, για να δούμε τη φάση εδώ. Γλίστρησε ο Κά, κρατάει, δοκιμάζει το σούτι, κόντρα που έγινε στα δίκτυα. Φαμπρίσκα, δεύτερο γκολ, έστω και με δόση τύχης. Εδώ ξανά γλίστρησε, κέρδισε, έκανε το σούτ, την μπάλα τύπησε σε αντίπαλο ποδοσφαιριστή. Νομίζω στον Νεοφύτου. Θα το δούμε ίσως και εδώ καλύτερα. Η μπάλα κατέληξε όπως και να έχει στα δίκτυα. Όλα έτοιμα για την εκτέλεση του φάουλ με τον Κούρο. Εκτελεί ο Κούρος, η μπάλα περνάει στα δίκτυα. Κακή εκτίμηση από τον Μολ. Είχε και κάποια κορμιά μπροστά του, αλλά νομίζω ότι η ευθύνη είναι 100% του Μολ. Μειώνει με αυτόν τον τρόπο η ομάδα της
ΠΑΕΚ. Ο Βαρέλας πάει μπάλα για Αριστοτέλου, η σέντρα στην περιοχή, στο δοκάρι μπάλα. Σάλι, κα, ωραία για τον Σάλι, προϋποθέσεις εδώ στην περιοχή, το γύρισμα, η μπάλα στα δίκτυα, από τον Μπεχλιβάνη, αλλά ψηλά η σημαία, ακυρώνεται τον γκολ. Βλέπουμε τη φάση εδώ με το offside, ενώ να δούμε εδώ τον Αριστοτέλους. Παγιά του Βαρέλα, η κεφαλιά, η μπάλα στο δοκάρι, δεύτερο δοκάρι από κοντά. Ο Μπάπιτς θα σκοράρει για το 4-3 στο 90. Ξανά εδώ η φάση. Έγινε η κεφαλιά. Εδώ εξετάζεται, θα εξεταστεί λογικά η φάση αν ήταν ο Μπάπιτς πιο μπροστά. Όταν κέρδισε την κεφαλιά ο συμπαίκτης του, δεν έχω προλάβει να δω ακριβώς ποιος ήταν. Μετράει το γκολ. Μπήκαμε στο 1ο λεπτό των καθυστερήσεων. Δεν θα κρατήσει περισσότερο χρόνο ο διαιτητής. Τέλος της αναμέτρησης. 4-3 θα κερδίσει ο Ολυμπιακός την ΠΑΕΚ.